φίλοι, πιστοί στο ραντεβού μας με τις καταγραφές, συνεχίζουμε με τον Κώστα του Σιανίδη και με τον Γιώργο Στεφανίδη. Υπάρχει μια μεγάλη απώλεια, ο Αχιλλέας ο Βασιλιάδης. Είχαμε ξεκινήσει κάποιες καταγραφές. Η ζωή, η μοίρα, ο Θεός το θέλησε έτσι να συνεχίσουμε οι τρεις μας πλέον τις καταγραφές, το έργο αυτό. Θα συνεχίσουμε στη ίδια βάση, θα αναπαράγουμε τους σκοπούς τους οποίους γνωρίζουν, θα λέμε τα ιστορικά και λογογραφικά στοιχεία όποια και όσα γνωρίζουμε και θα είναι μια παρακαταθήκη για όλους τους νέους, όλους τους λάτρεις, όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την παράδοση, ώστε να έχουν ένα υλικό να βασιστούν για να συνεχίσουν στο μέλλον. Καλή συνέχεια σε όλους. Ψύχαρα και βριέται και μπούκι πάει στον παλόν. Ψύχαρα και βριέται και μπούκι πάει στον παλόν. Τσουβάνος με τα προβάτα λασχέται τα ράσια. Τσουβάνος με τα προβάτα λασχέται τα ράσια. Κοινή τα κρύα τα νερά και σύρτη μανάσια. Κοινή τα κρύα τα νερά και σύρτη μανάσια. Σαν που εσέναντρα, σιωπάνεντο γιος μας είσαι ένα σαν που εσέναντρα. Άφσα τα γελάμετε με τα κλέροπα-σκύχαντα. Άφσα τα γελάμετε με τα πρόβατα-σκύχαντα. Κορβούν αφήνω τα κλέρα μ' κίνεται καμία. Κορβούν αφήνω τα κλέρα μ' κίνεται καμία. Λάνα σαν τα μόνο με απάν και κασορμία. Λάνα σαν τα μόνο με απάν και κασορμία. Τα υπάγγες σκόθανε κι ο τζομπάνον έπιε. Τα υπάγγες σκόθανε κι ο τζομπάνον έπιε. Πονούσατε μπέμνεν οπίσεις στράτανε χίλιε. Πονούσατε μπέμνεν οπίσεις στράτανε χίλιε. Πάνω και κούιξε μάνιτσα, εκυλιένω τσοπάνω και κούιξε μάνιτσα, λάτεν παρεύγαλτε με το ένουνε χέρι.
ρίξα, ελάτε μπαρε βγάλτε με το ένουνε και ρίξα. Κάρυψε κούιξε μπάτερα, ποιον τα νερού ξένο κάρυψε κούιξε μπάτερα, τε μον το πιωγόνε κάψε τη σκύλη θα γάτερα, τε μον το πιωγόνε κάψε τη σκύλη θα γάτερα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ ακούσαμε το γνωστό σκοπό του Τσοπάνου, Γιώργο και Κώστα, αλλά ακούσαμε και μια ιστορία. Έτσι, δηλαδή ακούσαμε και δύστιχα τα οποία δεν είναι ευρέως γνωστά. Ας πούμε κάποια εγώ τα ακούω πρώτη φορά. Θα σε παρακαλέσω να μας πεις λίγο την πληροφορία γύρω από αυτό. Είναι από τη γιαγιά μου η πληροφορία. Αυτό το τραγουδούσε, το οποίο το τραγουδούσε ο πατέρας της. Ήταν το τραγούδι του πατέρα της γιαγιάς μου, της μητέρας μου, της μάνας. Η οποία είναι η Όλγα Σπυρίδου, και καταγωγή. Σουμελίδου βέβαια, το γένος Σπυρίδη, ο προπάπους μου ο Κώστης ο Σπυρίδης τραγουδούσε αυτό το τραγούδι έτσι ολοκληρωμένο και ήταν και αυτό μεταφέρθηκε από τα παιδιά του, δηλαδή και οι θείοι μου, τα αδέρφια της γιαγιάς μου και η γιαγιά μου τραγουδούσαν συνέχεια. Πού το ακούμε δηλαδή αυτό το τραγούδι, σε ποια περιοχή εδώ στην Ελλάδα? Αυτό εγώ είμαι στο Ανατολικό Πτολεμαΐδος. Έτσι, ο παππούς ήρθε από το Καρμούτ της Αργυρούπολης, προπάπος, και το άκουσα δηλαδή εγώ από τη γιαγιά μου το τραγούδι έτσι ολοκληρωμένο. Άρα για να δώσουμε ένα στίγμα, είναι δύστιχα τα οποία ακούγονται μες στην οικογένεια. Ναι, βέβαια. Δεν το έχω ακούσει από κάποια καταγραφή, να το έχω διαβάσει κάπου ή να το... Άκουσα, υπάρχουν κοινά δύστιχα τα οποία είναι καταγεγραμμένα ή τα έχω ακούσει και από αλλού. Απλώς κάποια, αυτό τώρα είναι σαν μια ολοκληρωμένη ιστορία. Έτσι, δηλαδή. Έτσι είναι σαν ότι πήγε ο Τσοπάνος σε ένα γάμο, τον είπαν να τραγουδήσει και είπε ας πούμε, εκεί προφανώς ερωτεύτηκε ή αγάπησε μια κοπέλα στο γάμο και έχει όλη την πλοκή. Όταν έφυγε φαίνεται ήπια και λίγο, εκχυλίενσε στράτα κτλ. Και στο τέλος λέει, αφού θα πας πάλι εσύ με τα πρόβατα θα είσαι, κοίταξε τα πρόβατα, κοίταξε και τα αρνάκια σου. Έτσι. Αυτά μόνο καταλαβαίνουν τη χαρά σου και τα ντέρτια σου. Έτσι. Νομίζω, έχω την εντύπωση, Κώστα, θα μας πεις και εσύ, ότι τα παλιά τραγούδια, δηλαδή όσο πηγαίνουν πιο πίσω, είχαν ένα θέμα. Δηλαδή, οι στίχοι μεταξύ τους, ο ένας, καθώς ακολουθούσε ο δεύτερος, ο τρίτος ο στίχος, δηλαδή είχαν μια θεματολογία, μπορεί το θέμα, ας πούμε, έρωτας κάτι, ή όπως τώρα ο Τσοπάνος που κατέβηκε στο γλέντι κτλ. Είχαν ένα θέμα, δεν ήταν δηλαδή σκόρπια όπως είναι τα περισσότερα τραγούδια του γλεντιού, που λέμε ο καθένας ό,τι θέλουμε. Όχι όμως πάντα και σε όλα. Όχι πάντα και σε όλα, αλλά υπήρχαν τέτοια τραγούδια, έτσι δεν είναι? Αυτό προφανώς είναι ολοκληρωμένο τραγούδι, το οποίο μπορεί να είναι και κάπου καταγραμμένο, απλώς να μην το ξέρουμε εμείς, δηλαδή να μην το έχουμε δει. Είναι ολοκληρωμένο αυτό, δηλαδή είναι όπως είναι, ας πούμε, Τη τρίχα στο γεφύρι, η λεμόνα. Ναι, όπως είναι και ο Τσοπάνων, ας πούμε, αλλά και ακόμα και στο Στάθη τον Ευσταθιάδη δεν τα είδα όλα τα αντίστοιχα, δηλαδή αυτά που έλεγε η γιαγιά μου. Δηλαδή υπάρχουν μερικά, αλλά δεν είναι όλα μέσα. Και τραγουδάνε διάφοροι που το άκουσαν να τραγουδάνε και με Ηρακλήδες και έτσι και από καλλιτέχνες παλιούς.
ολοκληρωμένο δεν τα άκουσα. Ναι. Ή δεν έχει και καταγραφεί, ας πούμε, δισκογραφικά, ας πούμε. Πηγές υπάρχουν και στα ποντιακά φύλλα και στην Παναγία Σουμελά και αλλού, σε περιοδικά παλιά εποχής εννοώ, 50-60. Θα ψάξω πέρα, υπάρχει. Ναι, να ψάξει. Σίγουρα εγώ για μένα είμαι σίγουρος, δεν το βγάλει ούτε η γιαγιά μου ούτε ο προπάπος μου. Υπάρχει το τραγούδι αυτό είναι από την Πάπου προς Πάπου μεταφέρθηκε στην οικογένεια. Απλώς δεν ξέρουμε πού μπορούμε να το βρούμε, ας πούμε, σαν καταγραφή, δεν ξέρω αν υπάρχει. Ωραία. Το βασικό είναι ότι αυτά που έχουμε στο μυαλό μας και αυτά που ξέρουμε, δηλαδή να τα αποτυπώσουμε. να υπογραφηθούν Έτσι. Ωραία. και τα αφήνουμε παρακαταδίκη. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα κάτι παραπάνω σε αυτό. Εγώ δεν θέλω είναι τη γιαγιά μου, το οποίο το έλεγε ο πατέρας της και τα αδέρφια της, το τραγουδούσαν δηλαδή. Πιστεύω ότι δώσαμε μια πληροφορία γενική γύρω από το τραγούδι, έτσι πως ακούστηκε. Να το αφιερώσουμε στη μνήμη τους. Βεβαίως. Γιος μας είσαι ένας άμπουρες έναν τραν. Γιος μας είσαι ένας άμπουρες έναν τραν. Άφησα τα γελά.